δοξαστική. Παρακαλώ σας έξω από το Δημαρχείο στις 26. Αυτό είναι σίγουρο. Θα έρθεις μαζί μας? Ναι, εδώ μαζί μου, ναι. Ο Αποστόλης Καλογιάννης, ο συμμαθητής μου. Έχω ακόμα μερικές μέρες που μπορώ να το λέω ο συμμαθητής μου, ο Απόστολος Καλογιάννης. Μετά θεσμικά αναγκαστικά πρέπει να το λέω δήμαρχέ μου. Και αδελφέ μου, που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα και απλά. Καταλαβαίνόμαστε τώρα. Δεν χρειάζεται περισσότερο. Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα και απλά. Πάμε! Και να αδερφέ μου που μάθαμε να κουβεντιάζουμε ήσυχα, ήσυχα, ήσυχα και απλά. Καταλαβαίνόμαστε τώρα, εμβριάζονται περισσότερα. Καταλαβαίνόμαστε τώρα, καταλαβαίνόμαστε.
ψυχές σ' όλα τα χείλη. Έτσι να λέμε πια τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Και να αδερφέ μου που να σίκα σίκα και να αδερφέ και έτσι που να χαμολογελάνε άλλοι και να λένε ποίηματα σου φτιάχνω 100 την ώρα. Αυτό θέλουμε κι εμείς, γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδερφέ μου, από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδερφέ, από τον κόσμο. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε, αδερφέ, από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Αυτό θέλω να το ζήσω. Σας το παραδείγω, σας το παραδείγω, σαν υποψήφιο.